Δεν είναι η πρώτη φορά που το ακούμε αυτά τα πράγματα. Ce n'est pas la première fois qu'on entend de telles choses. Ο ελληνικός λαός τα ακούει συνέχεια. Le peuple grec l'écoute tout le temps. Να αναφέρω μόνο ένα παράδειγμα. Τι λέγανε για μας οι αντίπαλοι. On va prendre un exemple. Que disaient pour nous nos opposants? Σε μια συγκέντρωση που πήγα να μιλήσω όπως εδώ, σε ένα χωριό, βγαίνει μια γυναίκα και λέει σε μια άλλη. Dans une réunion, dans un rassemblement, dans un village où je prenais la parole, il y a une femme qui dit à une autre femme: Μου έβγα να δεις το γλέζο που έχει ανθρώπινη μούρη. Viens voir Glezos qui a un visage humain. Με λογάριαζαν και είχαν πει ότι είμαι ένα οντερατόμορφο. Parce qu'on l'avait décrit comme un monstre. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι τα έχει ακούσει αυτά ο ελληνικός λαός χρόνια ολόκληρα, δεν πρόκειται να τους ακολουθήσει. Et vous comprenez que le peuple grec entend tout ça depuis des années. Il n'est pas question qu'il les suive. Μας κατηγορούν επίσης ότι δεν είχε χρόνο ο ελληνικός λαός να συζητήσει τα υπέρ και τα κατά του δημοψηφίσματος. On accuse aussi que par le référendum, le peuple grec n'avait pas le temps de pouvoir analyser et prendre une position. 6 ολόκληρα χρόνια όμως ο ελληνικός λαός υφίσταται στο πετσί του τις συνέπειες των δανειστών. Mais ça fait 6 ans que le peuple grec vit dans toute sa peau ce qui se passe avec les créanciers. Και τέλος μας κατηγορούν ότι το δημοψήφισμα δεν είναι νόμιμο, δεν είναι συνταγματικό, είναι άκυρο. Θα είναι άκυρο. Et à la fin, on nous accuse que le référendum est illégal, que le référendum n'est pas dans la Constitution et que le référendum est nul. Προσέφηκαν στο Συμβούλιο της Επικρατείας και η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας λέει ναι, είναι νόμιμο το δημοψήφισμα. Ils ont fait appel au bureau constitutionnel et le bureau constitutionnel a dit non, le référendum est légal. Αλλά πέρα από τους νόμους να δούμε την ουσία. Δηλαδή, αν ψήφιζε κατά λάθος, δεν θα γίνει ο ελληνικός λαός. Ναι, είναι υπέρ των δανειστών. Τότε δεν θα μπορούσαμε και εμείς να πούμε ότι είναι άκυρο. Et si par erreur, et je ne crois pas que ça va arriver, le peuple grec ne vote pas non, nous aussi on pourra dire que le référendum est nul et non avenu. Καταλαβαίνετε τη λογική του. Εάν το δημοψήφισμα είναι υπέρ αυτών, είναι νόμιμο. Αν είναι εναντίον τους, είναι παράνομο. Αυτή είναι η λογική τους, αυτό είναι το δίκαιό